15 για πολλούς άγνωστοι ναοί και εκκλησίες που αξίζει να ανακαλύψετε στην Ελλάδα. Όλοι γνωρίζουν τα μετέωρα ή την Παναγία της Τίνου στην Ελλάδα. Όμως υπάρχουν αμέτρητοι, λιγότεροι γνωστοί ναοί και ερημικά εξοκλήσια που αξίζει να ανακαλύψει κανείς. Είτε λόγω της τοποθεσίας ή μορφής, είτε λόγω ιστορίας. Δείτε μερικούς από τους πιο ξεχωριστούς τόπους θρησκευτικής λατρείας, με διάθεση ταξιδιώτη που δεν χορταίνει τα δικά μας αξιοθέατα. 1. Αγίου Πνεύματος, Παρανέστη. Εκκλησάκι σαν από παραμύθι, φτιαγμένο από ποταμίσιες πέτρες. Κάποιες χαραγμένες με το καλέμι, άλλες ζωγραφισμένες σε κάδρα και μία ταμπέλα. Παρακαλώ, μην αφήνετε χρήματα. 2. Αγία Παρασκευή, Σέρες. Επαφή με τα θεία. Μία ανάσα από το ρέμα Άνω Βροντούς προδρόμου. 3. Μονή Ταξιαρχών, Τσούκας, Νεστόριο. Προκαλεί δέος. Από το 1254 στο χείλος του Γκρεμού, ανάμεσα σε πελώριους βράχους και καταράκτες, κοντά στον οικισμό της Αγίας Άννας. 4. Αγία Παρασκευή Σιάτιστας. Αρχαίοι φιλόσοφοι και ορθόδοξοι Άγιοι συμβιώνουν από το 1677 στο τρίτο κλήτος του Γυναικονίδη, παρά την αιώνια κόντρα αρχαιότητας και χριστιανισμού. 5. Παναγία Παρηγορήτισσα, Άρτα. Εξωτερικά θυμίζει βυζαντινό παλάτι. Το ενδιαφέρον όμως βρίσκεται εσωτερικά, όπου κύονες πάνω σε κύονες υψώνονται για να στηρίξουν τον Τρούλο με τον Παντοκράτορα που είναι και ψηφιδωτός. 6. Μονή Κιπίνας, Ιωάννινα. Στο δρόμο από το χωριό Κιπίνα προς τους Καλαρίτες, σταματάς στο ταβερνάκι στο δρόμο σου για να προμηθευτείς το κλειδί. Περπατάς στο λαξευμένο μονοπάτι στο βράχο. Περνάς την ξύλινη κρεμαστή γέφυρα και βρίσκεσαι στο χώρο υποδοχής. Με 2 αναμένα κεριά θα δεις το καθολικό και με φακό θα εξερευνήσεις το σπήλαιο με τους σταλακτίτες δίπλα του. 7. Άγιος Ιωάννης Πρόδρομος, Παλιός Πλάτανος Μαγνησίας. Ένα κατανυκτικό ερείπιο από το 1943 που οι Ιταλοί έκαψαν ολόκληρο το χωριό, περιμένει να αναστηλωθεί. 8. Τίμιος Σταυρός, Δολιανά Άσπρο Ποτάμου, Τρίκαλα. Ούτε ένας, ούτε 2, ούτε 3. 13 τρούλοι, όσοι ήταν ο Χριστός και οι μαθητές του, διαθέτει ο ναός. Και ακόμη μεγαλύτερη σημασία έχει δοθεί στη λεπτομέρεια. Πάνω στις πλάκες σχιστόλιθου που καλύπτουν τους τρούλους υπάρχουν μεταλλικοί σταυροί, από τους οποίους κρέμονται μικρά καμπανάκια. 9. Αγία Παρασκευή Σαρδενίων, Αμφιλοχία. Θεμελιώθηκε στις αρχές του 18ου αιώνα και στον πλούσιο διάκοσμο της Μονής θα δείτε εντυπωσιακές αγιογραφίες που απεικονίζουν κεφάλαια της Παλαιάς και της Καινής Διαθήκης. 10. Αγία Σοφία, Κάστρο Λιβαδιάς, Βιωτία. Κάτω από τον ναό εικάζεται πως υπήρχε η είσοδος για το υπόγειο μαντίο του Τροφονίου, ένα από τα πιο μυστηριώδη της αρχαιότητας. 11. Μονή Οσίου Λουκάτου Στυριώτη, Αράχοβα. Ένα από τα 3 βυζαντινά μοναστήρια της Ελλάδας υπό την προστασία της UNESCO. Ιδρύθηκε το 10ο αιώνα από τον Όσιο που ασκήτευε εκεί και υπήρξε πολύ αγαπητός στον κόσμο. Όταν κοιμήθηκε, χτίστηκε προς τιμήν του ένα εκκλησιαστικό συγκρότημα με όλο το μεγαλείο της βυζαντινής αρχιτεκτονικής και έγινε υπόδειγμα για τα μεταγενέστερα. 12. Προφήτης Ηλίας, Εύβοια. Στο δρόμο για το μεγάλο δρακόσυπτο της Εύβοιας, το πέτρινο ξοκλήσι στην κορυφή της όχης μοιάζει ένα με το βραχώδες τοπίο. 13. Μονή Αυγού, Ερμιονίδα, Αργολίδα. Κοντά στο χωριό Πελεή. Το μοναστήρι χτίστηκε το 14ο αιώνα, σαν φωλιά μέσα στο βράχο, ο οποίος από τον 11ο αιώνα φιλοξενούσε ασχεταριά μοναχών όπως μαρτυρούν οι τοιχογραφίες. Μπαίνει σκυφτός μέσα στο βράχο και έτσι διασχίζει στους θεόστιμους διαδρόμους. Καταπληκτική θέα στη χαραδροκυλάδα του ποταμού Ράδου και τη θάλασσα. 14. Αγία Θεοδώρα, Βάστα Αρκαδίας. Από τη στέγη της ξεπηδούν 17 δέντρα με ρίζες, τα οποία παίρνουν ζωή από την πηγή που βρίσκεται κάτω από τα θεμέλια. Και όλα αυτά χωρίς να δημιουργούν το παραμικρό πρόβλημα στο ταπεινό βυζαντινό εκκλησάκι. Η λαϊκή δοξασία αποδίδει το παράδοξο σε θαύμα της Αγίας Θεοδόρας. 15.
Παναγία Κακαβιώτισσα, η πανέμορφη εκκλησία της Ελλάδας που δεν έχει σκεπή. Βρίσκεται στη Λίμνο και έχει τη μοναδική ιδιαιτερότητα να μην διαθέτει σκεπή, αλλά να προστατεύεται αντί αυτής από το βράχο, ο οποίος την αγκαλιάζει γενναιόδωρα. Γράψτε μας κι εσείς στα σχόλια τη δική σας λίστα με τα εκκλησάκια που έχετε ξεχωρίσει ως αγαπημένα σας.